Στην απόλυξη της Ανατολικής Ροδόπης βρίσκεται το φημισμένο δάσος της Δαδιάς. Εδώ συντηρείται ένας από τους σπουδαιότερους τόπους αναπαραγωγής αρπακτικών πουλιών, των οποίων η ποικιλία στο συγκεκριμένο σημείο είναι μοναδική στην Ευρώπη και γι' αυτό αποτελεί και ένα γνωστό τόπο παρατήρησης πουλιών. Έντομα, ερπετά και μικρά ζώα του δάσους αποτελούν την τροφή των πουλιών, αλλά και αντικείμενο παρατήρησης για τον επισκέπτη, ο οποίος μπορεί να τα χαρεί σε περιπάτους μέσα σε ένα μοναδικό σε ομορφιά τοπίο. Από τις κορυφές της Ροδόπης, όταν ο καιρός το επιτρέπει, μπορεί κανείς να δει στο βάθος του ορίζοντα τις κορυφές του βουνού Σάος, που είναι και το μοναδικό βουνό που υψώνεται στο νησί της Σαμοθράκης. Η κορυφή Φεγγάρι, σε ύψος 1448 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας, βρίσκεται ψηλότερα από κάθε άλλη κορυφή στο Αιγαίο πέλαγος. Δεκάδες χήμαροι και μικρά ποτάμια χύνονται στις απότομες πλαγιές του, δημιουργώντας καταράκτες που στη βάση τους καταλήγουν σε μικρές λίμνες που οι κάτοικοι του νησιού τις ονομάζουν βάθρες. Τα βουνά της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης κρύβουν πολλά μυστικά που είναι έτοιμα να μοιραστούν με τον επισκέπτη που θα έρθει εδώ με διάθεση να τα ανακαλύψει. Ας μην ξεχνά κανείς άλλωστε ότι πάνω σε αυτά τα βουνά περπάτησε ο Διόνυσος και ο Ορφέας έπαιξε τη λύρα του.